λίγο καιρό μέσα από την εκπομπή μας ήρθαμε για πρώτη φορά σε επαφή με την μέθοδο dowsing, μία μέθοδο ανίχνευσης και καθαρισμού της αρνητικής ενέργειας μέσω του εκκρεμούς. Είχαμε πει κάποια πράγματα για τα ωφέλη αυτής της μεθόδου και σήμερα έχουμε ξανά κοντά μας την κυρία Ξένια Ιωαννίδου, η οποία είναι δασκάλα εναλλακτικών θεραπείων, για να δούμε σε ποιους τομείς της ζωής μας μπορεί να μας βοηθήσει η μέθοδος αυτή. Κυρία Ιωαννίδου, νομίζω ότι τη χρωστούσαμε αυτή την εκπομπή στους τηλεθεατές. Όσοι δεν έχουν παρακολουθήσει, να πω ότι όσοι δεν έχουν παρακολουθήσει την πρώτη εκπομπή που κάναμε, μπορούν να τη βρουν στο κανάλι μας στο YouTube. Τότε είχατε φέρει και κάποια σχεδιαγράμματα, βλέπω και τώρα έχετε φέρει σχεδιαγράμματα. Βεβαίως, τα έχω. Πρώτον, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Ήταν πάρα πολύ ευχάριστη η πρώτη μας επαφή και τώρα η δεύτερη και ελπίζω να έχουμε ακόμα περισσότερο. Η δεύτερη ακόμα πιο ευχάριστη, δεν το συζητάμε. Μας είχατε δείξει λοιπόν πώς λειτουργεί το εκρεμές όταν ρωτάμε κάτι. Είχαμε πάρει μια πρώτη ιδέα για το τι ακριβώς είναι αυτή η μέθοδος dowsing. Καταρχάς πείτε μας πώς είναι ο ελληνικός όρος της μεθόδου. Να μην χρησιμοποιούμε ξένες λέξεις. Ακριβώς. Dowsing είναι η ορολογία που χρησιμοποιείται παγκοσμίως. Στα υπάρχουν δύο όροι που διευκρινίζουν τον τύπο του dowsing. Γιατί υπάρχουν οι ράβδοι που μπορείς να χρησιμοποιήσεις και λέγεται ραβδοσκοπία όταν χρησιμοποιείς τους ράβδους. Και συνήθως χρησιμοποιούνται οι ράβδοι για να κάνουμε ανίχνευση νερού, μετάλλων και τέτοιου είδους ανιχνεύσεις. Και φυσικά το εκρεμές. Γενικότερο ο τίτλος, για να πούμε η ομπρέλα, είναι ραδιαισθησία. Γιατί λαμβάνει τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, τα οποία υπάρχουν παντού. Από οτιδήποτε στη γη. Άρα μπορούμε να πούμε ραδιαισθησία γενικά σαν τίτλο, με ραβδοσκοπία σαν πιο εξειδικευμένο τίτλο γενικά, αλλά η χρήση του εκκρεμούς γενικότερα θεωρείται dowsing. Για να δούμε λοιπόν σε ποιους τομείς μπορεί να επέμβει αυτή η μέθοδος και να διορθώσει κακώς κείμενα. Βλέπω εδώ στις σημειώσεις που μου έχετε στείλει, κυρία Ιωαννίδου, ότι πάντα λέτε αρχίζουμε με έναν ολικό καθαρισμό. Τι είναι αυτός ο ολικός καθαρισμός και γιατί ξεκινάμε με αυτή τη διαδικασία? Πρώτον και βασικότερον, κληρονομούμε ένα παλιό σπίτι. Αυτό το παλιό σπίτι λέγεται ψυχή. Έχουμε λοιπόν... Όλοι το έχουμε κληρονομήσει. Όλοι κληρονομάμε. Είμαστε κληρονόμοι. Από ζωή σε ζωή, ενώ κάθε ζωή είναι αυτοτελής, με την έννοια ότι δεν υπάρχει αυτό ότι επειδή έζησα εκείνη τη ζωή θα πληρώσω σε αυτήν άλλα πράγματα. Βέβαια, μαθήματα που δεν έχουμε τελειώσει, να το πω έτσι, θέλουμε να τα δούμε, να δούμε και τις άλλες πλευρές της. Έτσι, μπορεί να έχουμε ζήσει κάποιες ζωές ως θύμα, άρα λογικά μπορούμε να επιλέξουμε τη ζωή ενός θήτη σε αυτή τη ζωή και αντίστροφα. Άρα λοιπόν ο ολικός καθαρισμός έρχεται και καθαρίζει και κάνει μια πλήρη ανακαίνιση σε αυτό το παλιό σπίτι που λέγεται ψυχή. Αρχίζουμε λοιπόν με αυτό, γιατί πρώτον είναι πολύ πιο έξυπνο και πολύ πιο γρήγορο όσο αφορά τα αποτελέσματα. Δηλαδή θα μπορούσες να κάνεις ένα-ένα τα προγράμματα, αλλά έχουμε χιλιάδες προγράμματα, έχουμε ζήσει χιλιάδες ζωές, τα έχουμε κάνει όλα, μας τα έχουν κάνει όλα. Δηλαδή θέλεις να αρχίσεις πρώτα με αυτό και μετά να πας και να κάνεις επιμέρους διορθώσεις αν χρειάζεσαι. Λοιπόν, έχω μπροστά μου τους τομείς που μπορεί να μας βοηθήσει αυτή η μέθοδος. Εδώ βλέπω και υπάρχει και μερικός καθαρισμός. Σωστά. Τι είναι ο μερικός, τι διαφορά έχει από τον ολικό? Λοιπόν, εφόσον γιατί δεν βλέπω κάποιο συγκεκριμένο. Οι άλλοι είναι οι τομείς. Εδώ βλέπω ολικός και μερικός. Εδώ πώς διαφοροποιούνται αυτά τα δύο? Ο ολικός είναι ο πρώτος αρχικός καθαρισμός που κάνουμε. Εφόσον έχουμε κάνει αυτόν, μετά μπορεί να θέλουμε να μην αισθάνεται κάποιος καλά και να έρθει να κάνει επιμέρους. Σου λέει δεν αισθάνομαι καλά. Δεν ξέρω τι έχω. Και καθαρίζεις και μπορεί να είναι 5 λεπτά, μπορεί να είναι μισή ώρα, μπορεί να είναι. Δηλαδή, ο μερικός καθαρισμός είναι οι επιπλέον καθαρισμοί που κάνει κάποιος κατά καιρούς, χωρίς να προσδιορίζουμε το πόση ώρα θα πάρει. Έτσι, είναι ανάλογα τι χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος. Ωραία. Το SPR τώρα τι είναι? Λέτε εδώ SPR, πνευματική αναδόμηση. Σωστά. Έχω εκπαιδευτεί σε 2 μεθόδους, 3 βασικά, αλλά 2 μεθόδους, κύριους μεθόδους. Η μία λέγεται Spiritual Response Therapy, SRT, η οποία έχει και το κομμάτι το οποίο αφορά τα σωματοποιημένα πράγματα, δηλαδή προγράμματα που έχουν εκδηλωθεί στο σώμα, και αυτή είναι η πνευματική αναδόμηση, το SPR, και επίσης την Super Connection,
Έχω πάει στο Λονδίνο 3 φορές πέρυσι για να εκπαιδευτώ και σε αυτό το σύστημα. Ένα πάρα πολύ γλυκό αλλά δυνατό σύστημα και αυτό. Και τώρα ασχολούμαι και με την δική μου θεραπεία που την εξελίσσω όλα αυτά τα χρόνια. SPR λοιπόν ασχολείται με το να μπει σε θέματα τα οποία έχουν υπάρξει στο θέμα, είτε αυτό αφορά το μυοσκελετικό, είτε αφορά τα όργανα, είτε αφορά τους ενδοκρινείς αδένες, οτιδήποτε έχει να κάνει με το σώμα. Ωραία. Έρευνα σχέσεων σε άλλες ζωές. Λέτε εδώ στο 4, στον αριθμό 4. Γιατί πρέπει να κοιτάξουμε τι γινόταν στις σχέσεις μας στο παρελθόν, σε άλλες ζωές? Αυτό δηλαδή μπορεί να μας δώσει στοιχεία για το πώς διαμορφώνονται οι σχέσεις μας σε αυτή τη ζωή που ζούμε. Ακριβώς, ακριβώς. Όλα τα μαθήματα χτίζουν το ένα πάνω στο άλλο. Δηλαδή, αν σε μια προηγούμενη ζωή εγώ με κάποιον είχαμε πολύ έντονους διαπληκτισμούς και το θέμα μας ήταν η ανεκπλήρωτη αγάπη, ενδεχομένως και σε αυτήν τη ζωή να βιώνουμε παρόμοια πράγματα, έτσι ώστε να τελειώσουμε με αυτό το κομμάτι. Άρα λοιπόν, με το να ψάξουμε... Θα τελειώσουμε σε αυτή τη ζωή με αυτό το κομμάτι ή θα συνεχιστεί και τις επόμενες? Όλη η ιδέα είναι ότι μέσα από τους καθαρισμούς γλιτώνουμε. Εάν και εφόσον βέβαια, γιατί και εδώ πρέπει να επισημάνουμε το σημαντικότερο απ' όλα, οι καθαρισμοί καθαρίζουν την αρνητική ενέργεια για να επιτρέψουν σε κάποιον να μην έχει αυτή τη φόρτιση, έτσι ώστε όταν ξαναβρεθεί μπροστά στην ίδια κατάσταση να κάνει άλλες επιλογές, εάν και εφόσον το θέλει και αν και εφόσον το επιλέγει. Καλά, όλα είναι θέμα επιλογής. Δεν είναι πάντοτε κατανοητό αυτό, γιατί όταν εμείς έχουμε την ευθύνη και για αυτά που κάνουμε και για αυτά που σκεφτόμαστε και για το τι θέλουμε να ξεφορτωθούμε ή τι θέλουμε να φορτωθούμε. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με το πόσο πολύ θέλω να δω την αλήθεια μου και κατά πόσο οι μηχανισμοί άμυνας που έχω. Έτσι, είναι και σε καλή κατάσταση. Έτσι, οι μηχανισμοί άμυνας που έχω, οι οποίοι εδραιώθηκαν τα πρώτα 7 χρόνια, γιατί όλα εκεί παίζουν, έτσι, να μου επιτρέψουν και καθαρίζοντας αυτούς τους μηχανισμούς και μπαίνοντας μέσα να δούμε γιατί αυτό έγινε, γιατί έχω αυτό, αρχίζουμε και ξεδιαλύνουμε και δικά μας κομμάτια. Γιατί τα κάνουμε όλα για την ευεξία μας. Αυτό γίνεται, δηλαδή για να είμαστε καλά. Οι διαδρομές μέσα από τις οποίες τις κάνουμε μπορούν να γίνουν και μέσα από τη χαρά. Δεν είναι απαραίτητο να τα βιώνουμε όλα μέσα από τα ζόρια και τον πόνο. Αλλά ο κόσμος αγαπάει τον πόνο, από ό,τι φαίνεται, πάρα πολύ. Τον αγαπάει, τον έχει συνηθίσει. Κάτι γίνεται με αυτό το θέμα. Υπάρχει μεγάλη δόξα όσο αφορά τον πόνο. Δηλαδή, ο πόνος δοξάζεται πάρα πολύ. Όλα τα τραγούδια, άμα παρατηρήσετε από τα 1000 τραγούδια, έχουμε 2, 3, 5, άντε 10 τα οποία είναι καλά και τραγουδώ. Εγώ δεν θα ποτέ τον πόνο πάντως, κυρία Ιωαννίδου. Και όλα τα υπόλοιπα είναι ταλκάδες. Λοιπόν, έρευνα φραγμών από άλλες ζωές. Κοιτάξτε, πολλές φορές συμβαίνουν πράγματα τα οποία είναι αδικαιολόγητα για αυτό που γίνεται στη ζωή μας σήμερα. Δηλαδή, λέτε ότι μιλάτε για καταστάσεις συνεχόμενων ατυχιών. Οτιδήποτε. Παραδείγματος χάρη, ένας άνθρωπος, ζούμε τη ζωή μας φυσιολογικά, όμως υπάρχουν ερεθίσματα, μία μυρωδιά, να δούμε κάτι, να βιώσουμε κάτι. Όλα αυτά ξυπνάνε μέσα μας πράγματα. Το κάθε τι που βιώνουμε καταγράφεται σαν κώδικα στο DNA μας. Αυτό είναι πάντα μαζί μας. Δηλαδή είμαστε το σύνολο των εμπειριών μας. Άρα κάποια στιγμή μπορούν να έρθουν στην επιφάνεια. Πάω σε ένα σημείο, παραδείγματος χάρη, κάποτε είχα πάει με μια φίλη μου και τον μικρό της το γιο, τα παιδιά της βασικά, είχε 2 γιους, ο μικρός ήταν 2,5-3 χρονών. Πήγαμε στην Ακρόπολη. Πολύ φυσιολογικό, είχαν έρθει κάποιοι επισκέπτες, πήγαμε στην Ακρόπολη όλοι μαζί. Και ξαφνικά αυτό το 2,5 χρονών αγοράκι άρχισε να κλαίει και λέει: εγώ εδώ πολέμησα. Δηλαδή με το που είδε το χώρο, στο Παρθενώνα ήμασταν. Με το που είδε τον χώρο, άρχισε να κλαίει και να λέει: εγώ εδώ πολέμησα. Και άρχισε να περιγράφει σκηνές. Και εμείς του εξηγεί η μαμά του, η οποία βέβαια είναι πάρα πολύ μέσα στα μεταφυσικά και δεν το σταματάει αυτό. Δηλαδή. Ναι. Δεν εξεπλάγει. Ναι, δεν εξεπλάγει σίγουρα και του εξήγησε ότι αυτό είναι μια προηγούμενη ζωή και αυτό δεν ισχύει τώρα. Κοίταξε, δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Ο κόσμος χαίρεται, βγάζει φωτογραφίες, είναι ένα άλλο, δηλαδή μια άλλη εποχή και ο μικρός ήταν μετά κάλμαρε. Αλλά θέλω να πω, πολύ ιδιαίτερα ερεθίσματα είναι πάντοτε οι μυρωδιές. Και οι μυρωδιές δεν είναι αυτόματα να τις κατανοήσουμε στο συνειδητό. Άρα, μία μυρωδιά μπορεί να μας ξυπνήσει κάτι από μια προηγούμενη ζωή. Και γι' αυτό ψάχνουμε να δούμε γιατί φοβάσαι να κολυμπήσεις. Γιατί φοβάσαι
τα σκυλιά, ενώ δεν έχεις βιώσει τίποτα σε αυτή τη ζωή το οποίο. Γιατί φοβάσαι το σκοτάδι. Γιατί φοβάσαι το σκοτάδι. Διάφορα πράγματα. Ναι. Διάφορα πράγματα τα οποία στα οποία δεν μας πηγαίνει εμάς το μυαλό, γιατί δεν τα έχουμε ζήσει σε αυτή τη ζωή. Ακριβώς. Δηλαδή δεν υπάρχει κάτι. Ερμηνεία. Δεν υπάρχει ερμηνεία από αυτή τη ζωή, άρα ενδεχομένως θα πάμε σε μια προηγούμενη ζωή. Εδώ βέβαια θέλω να επισημάνω ότι καλό είναι να ψάχνουμε τις ζωές μας με άλλους ανθρώπους, ειδικά τις πολύ κοντινές και ζώρικες. Έτσι. Και φυσικά τα κύρια αρνητικά μας προγράμματα. Επουδενή δεν θέλουμε να κάνουμε 40 έρευνες σε προηγούμενες ζωές. Δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι. Υπάρχει μέτρο σε όλα. Λοιπόν, καθαρισμός για αποθανόντες. Τώρα τι θέση έχουν οι πεθαμένοι μέσα στους ζωντανούς. Κοιτάξτε, η ψυχή είναι. Μου αρέσει που αντιμετωπίζετε έτσι με ευχάριστο τρόπο τις ερωτήσεις μου, κυρία Ιωάννη. Γιατί να μην είναι αυτά, είναι μεγάλη ευλογία να κάνεις έναν καθαρισμό σε έναν άνθρωπο που έχει φύγει. Γίνεται ο καθαρισμός σε ανθρώπους που έχουν φύγει. Και αυτό που αποσκοπεί. Από τη στιγμή που έχει φύγει ένας άνθρωπος από τη ζωή, δεν θα τον καθαρίσουμε. Έχει φύγει το σώμα του. Το πνεύμα του είναι αιώνιο. Ναι. Άρα και αυτό μπορεί να επηρεάζει τη ζωή μας, την δική μας ζωή, γι' αυτό πρέπει να γίνει ο καθαρισμός ή πρέπει να γίνει διάφοροι λόγοι. Για το ίδιο το άτομο που έχει φύγει από τη ζωή. Και τα δύο ισχύουν. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, μπορεί να έχω έναν αδερφό ή μια θεία, τέλος πάντων, που ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ στη ζωή της και κάνεις έναν καθαρισμό και καθαρίζεις και την αρνητική ενέργεια μεταξύ σας, αν εφόσον υπήρχε ή όχι αρνητική ενέργεια. Άρα είναι μια πράξη αγάπης το να καθαρίσεις κάποιον δικό σου. Ταυτόχρονα βοηθάς αυτόν τον άνθρωπο αν δεν έχει καταφέρει να πάει στο φως. Και εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι η ψυχή ακολουθεί κάποιες δοκιμασίες, εξού και οι 40 μέρες και ούτω καθεξής. Αν μετά τις 40 μέρες κάνουμε έναν καθαρισμό και προτείνω να γίνεται μετά τις 40 μέρες, να αφήσουμε την ψυχή να ολοκληρώσει τη διαδικασία χωρίς να την σμπρώχνουμε. Έτσι. Κάνουμε ευχές και δεήσεις αυτά στην εκκλησία εννοείται κτλ. Αλλά μετά μπορούμε να δούμε, γιατί υπάρχουν ψυχές οι οποίες ενδεχομένως μπορεί να μένουν στη γη είτε από έννοια, είτε γιατί βίωσαν έναν πάρα πολύ δύσκολο θάνατο και έχουν μπερδευτεί και έχουν με κάποιο τρόπο παγιδευτεί στις ζωνίες της γης. Άρα βοηθάει όλους. Εδώ που λέτε ανεπίλητα θέματα και φραγμοί, τι εννοείτε? Κοιτάξτε. Ανεπίλητα θέματα για ποια ζωή, για αυτή που ζούμε, για άλλες ζωές? Όχι. Μιλάμε τώρα για, ας πούμε ότι ένας άνθρωπος έχει κάνει έναν καθαρισμό, έχει ακολουθήσει και υπάρχουν προβλήματα τα οποία εφόσον έχουμε καθαρίσει δεν φαίνεται να έχουν αλλάξει. Και εδώ έχει να κάνει με το αυτό που η ψυχή αποφασίζει ότι θα είναι το καθαριστικό της. Είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή ότι εμείς μπορούμε να καθαρίσουμε έναν Γρηγορόπουλο και αυτό στην άλλη μέρα να πάει να σκοτωθεί πάλι. Να βρει το θάνατό του, να μην το πω, να πάει να σκοτωθεί. Φαντάζομαι ότι το παιδί δεν πήγε να σκοτωθεί. Αλλά τέλος πάντων εννοώ ότι να προβεί το μοιραίο. Γιατί αυτός ήταν ο κυρίαρχος σκοπός του Γρηγορόπουλου. Ήταν να γίνει ο Γρηγορόπουλος της Ελλάδος. Άρα ενδεχομένως να μην αφήσει αυτό το ανεπίλητο πρόγραμμα. Γιατί αυτό κάπου θα τον οδηγήσει. Άρα αυτή η συνεδρία είναι μια συνεδρία την οποία την κάνουμε εφόσον έχουμε κάνει καθαρισμό ολικό, εφόσον έχουμε αφήσει χρόνο στη θεραπεία να δουλέψει. Εάν δούμε ότι μετά από 6 μήνες κτλ. Ότι αυτό δεν λύνεται, μπορούμε να έρθουμε να ψάξουμε πολύ ειδικότερα γιατί αυτό δεν έχει λυθεί. Και βέβαια συχνά βρίσκουμε ότι κάπου μας οδηγεί όλο αυτό. Να δούμε τώρα τι σχέση έχει η μέθοδος Dowsing με τη διαχείριση του σωματικού βάρους. Το μεγάλο πρόβλημα. Γιατί νομίζω ότι από όλα αυτά που διάβασα, περισσότερη εντύπωση μου έκανε αυτό. Κοιτάξτε, υπάρχουν δηλαδή μπορούμε να ρυθμίσουμε το βάρος μας πώς, με έναν καθαρισμό? Κάτι φταίει δηλαδή από προηγούμενες ζωές? Από οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει, αλλά θέλω να σας πω ότι όλα παίζουν. Δηλαδή πρέπει να πάρουμε τον άνθρωπο και να τον δούμε ολιστικά, με την έννοια ότι υπάρχουν πρακτικοί λόγοι γιατί κάποιος έχει βάλει περισσότερα κιλά. Ένας πρακτικός λόγος είναι ότι δουλεύει πολύ περίεργες ώρες κτλ. Όμως μπορεί να υπάρχουν ψυχολογικοί λόγοι, νοητικοί λόγοι, μπορεί να υπάρχουν κάτι στο σώμα, δηλαδή κάποιο ορμονικό πρόβλημα ή κάτι άλλο. Καταλάβατε τι εννοώ. Καθαρίζοντας λοιπόν την αρνητική ενέργεια, επιτρέπει στον άνθρωπο να μπει σε μια διαδικασία όπου θα προσέχει και θα είναι πιο εύκολο να κάνει διατροφή.
Τώρα, τι είναι η Και αυθονία, εκεί βέβαια ναι. θέλουμε να πούμε ότι επουδενή, επειδή καθάρισε την αρνητική ενέργεια, δεν μπορείς να μην κάνεις διατροφή και λογικά θα πρέπει να κάνεις και λίγο άσκηση. Αυτό δεν αναιρείται, δηλαδή Ναι, δεν είναι ότι καθαρίζουμε την αρνητική ενέργεια αύριο το πρωί. δεν γίνονται Έτσι, αυτά όχι. τα πράγματα. Ναι, δεν πρέπει να σκεφτόμαστε έτσι, γιατί αν σκεφτόμαστε έτσι. Ναι, δηλαδή με κάποιους... Έχουμε άλλα θέματα. Έτσι, κάποιοι Μάλλον άνθρωποι... και άλλα προβλήματα. Έτσι. Άρα κάποιοι άνθρωποι εκφράζουν τον εαυτό τους μέσα από την τροφή. Άλλοι όχι. Άρα... Τι είναι η αυθονία, τι εννοείται όταν λέτε για αυθονία και διαχείριση ρευστότητας? Αυτό είναι σε κάτι πνευματικό ή οικονομικό? Αυτό να σας πω ότι όλες αυτές οι συνεδρίες πέρα του ολικού καθαρισμού του μερικού και του SPR, αυτές όλες οι και βέβαια έρευνες σε προηγούμενες ζωές, αυτά όλα είναι μέσα από τη μέθοδο της SRT και του SuperConnect. Οι υπόλοιπες όλες άλλες είναι συνεδρίες οι οποίες ανέπτυξα εγώ μέσα από την εμπειρία μου μέσα στα χρόνια. Βρήκα λοιπόν ότι το να καθαρίσει αρνητική ενέργεια, επειδή η πρώτη μου δουλειά ήταν να δουλεύω σε τράπεζα. Πρώτη μου δουλειά μου ταμεία σε τράπεζα, όταν ήμουν ακόμα μικρή. Και μετά, μετά που τελείωσα το πανεπιστήμιο, ασχολήθηκα με το να δουλεύω στα δάνεια, έχω ασχοληθεί και με τις ασφάλειες κτλ. Κυρίως με τα οικονομικά. Έχω ασχοληθεί με τα οικονομικά. Όχι κυρίως, αλλά πολύ. Ναι. Άρα έβλεπα πώς λειτουργεί ο κόσμος με τα χρήματά του. Και όταν άρχισα να ασχολούμαι με τη μεταφυσική, όλοι λέγανε καθάρισε την αρνητική ενέργεια για να έλξεις τα λεφτά. Και έβλεπα ότι, αυτό δουλεύει εν μέρει, αλλά δεν είναι αυτό που. Πανάκια. Και βέβαια αυτό δίνει στον κόσμο μια πολύ λανθασμένη εντύπωση σχετικά με το. Γιατί τα χρήματα, κακά τα ψέματα, δεν είναι μόνο να τα φέρεις. Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι που έχουν φέρει εκατομμύρια στα χέρια τους και δεν έχουν μία. Άρα δεν είναι μόνο. Φέρε τα λεφτά στα χέρια σου. Υπάρχει. Είναι και πώς θα τα κρατήσεις. Ναι, και πώς θα τα αυξήσεις. Και πώς θα τα αυξήσεις. Υπάρχουν πολλοί τομείς. Άρα, πέρα από το να καθαρίσουμε την όποια αρνητική ενέργεια, μπαίνοντας και σε προηγούμενες ζωές κτλ. Και να συζητήσουμε και για αυτή τη ζωή τι υπάρχει, γιατί αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, μπορούμε επίσης να μπούμε και σε ποιες άλλες ικανότητες και δεξιότητες πρέπει να αποκτήσει ο καθένας για να έχει αυτό το κομμάτι. Αν και εφόσον ακολουθείς έτσι. Και κάθε μία από αυτές τις συνεδρίες σας πρέπει να είναι τουλάχιστον 2 ώρες. Η κάθε μία επιμέρους συνεδρία. Θα περάσω τώρα κάποιους τομείς, θα πάω σε αυτούς που μου κάνουν έτσι περισσότερη εντύπωση. Λέτε εδώ οικόπεδα, ιδιοκτησίες και αντικείμενα. Εδώ καθαρίζετε αρνητικές ενέργειες αυτά. Ακριβώς. Δηλαδή μπορεί ένα οικόπεδο να έχει αρνητική ενέργεια χωρίς να έχει κτίσμα μέσα, χωρίς να έχει τίποτα. Βεβαίως. Γιατί υπάρχουν, παραδείγματος χάρη κάποια φίλη μου έλεγε ότι σε παρακαλώ καθάρισε το σπίτι, χτίσουμε και έχουμε προβλήματα. Κάθε φορά που ακούω αυτό, ξέρεις. Αχ, Χριστέ μου, ποιος δεν χτίζει και ποιος δεν έχει προβλήματα. Δηλαδή, όποιος χτίζει, αν δεν χτίσεις και αν δεν παντρέψεις, λέει ο λαός. Και έτσι είπα, καθαρίσαμε την αρνητική ενέργεια και μέσα στην έρευνα που έκανα για να καθαρίσω το οικόπεδο, βρήκα ότι κάποτε ήταν πεδίο μάχης. Μάλιστα. Σε άλλη φάση. Ναι, πολύ παλιότερα. Ναι. Ένα πεδίο μάχης. Άρα, υπήρχαν πάρα πολύ αρνητική ενέργεια σε σχέση με αυτό. Οι άνθρωποι λοιπόν είχαν σοβαρά προβλήματα. Πολύ σοβαρά προβλήματα. Δηλαδή, όλοι χτίζουν και όλοι έχουν προβλήματα, αλλά αυτοί είχαν πολύ. Γιατί υπήρχε αυτή η δόνηση. Άρα, εσύ αγοράζεις ένα κτήμα και δεν έχει τίποτα μέσα. Έχει όμως τις ενέργειες των πρώην ιδιοκτητών. Ναι. Οι οποίες συσσωρεύονται. Χώρια τι υπάρχει σχετικά με τα κτίσματα που υπάρχουν, τα νερά. Γι' αυτό μερικές φορές αδέρφια πέφτουν στα δικαστήρια, γίνονται τσακωμοί για ιδιοκτησίες. Και αυτό παίζει ρόλο. Εκεί βέβαια να ξέρετε ότι τα περισσότερα έχουν να κάνουν με την απληστία όσο αφορά σε αυτό το κομμάτι. Ναι, δεν έχει να κάνει με την αρνητική ενέργεια. Έχει να κάνει ενδεχομένως και με την αρνητική ενέργεια, αλλά όταν μπαίνουμε σε κληρονομικές διαμάχες, τις περισσότερες φορές έχει να κάνει με το να θέλω εγώ παραπάνω από ό,τι πρέπει. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να κάνει κάτι η μέθοδος dowsing. Βεβαίως. Μπορείς να καθαρίσεις. Καθαρίζεις τον άνθρωπο που είναι άπλιστος από μακριά. Καθαρίζεις τις σχέσεις των ανθρώπων, καθαρίζεις το κτήμα, καθαρίζεις τη διαδικασία αγοράς ή πώλησης κάποιου κτηρίου, καθαρίζεις έτσι ώστε μια επιχείρηση να έχει καλύτερη απόδοση, καθαρίζεις διάφορα πράγματα. Δηλαδή είναι πολύ. Και έχεις αναλυτική αναφορά σχετικά με το τι καθαρίστηκε. Διαχείριση ενέργειας για ζευγάρια.
Ναι, αυτό είναι το... Η διαχείριση ενέργειας για ζευγάρια είναι ο τρόπος που επηρεάζει ο ένας τον άλλον. Και πώς αυτό δημιουργεί το πλαίσιο της σχέσης. Γιατί ξέρετε, όταν δύο άνθρωποι παντρεύονται, και ειδικά μέσα από μια θρησκευτική τελετή, δεν θα σας το δώσω τη χριστιανική, όλες οι τελετές, οι θρησκευτικές τελετές συνδέουν το ζευγάρι πνευματικά. Αυτή η σχέση, έτσι, δύο άνθρωποι ενώνονται και έχουν τα εγρηγορότα τους. Δηλαδή έχουν το εγώ και μετά έχουν το εμείς. Αυτό φορτίζεται με όλες τις σκέψεις και τα συναισθήματα που έχουν. Δηλαδή είναι σαν ένα συννεφάκι, το οποίο είναι πάνω από το κεφάλι τους, να το πω έτσι πολύ χαρακτηριστικά, το οποίο υπάρχει μια κλωστή που του συνδέει. Και ό,τι συναίσθημα έχουν και ό,τι σκέψη κάνουν, φορτίζεται. Επίσης φορτίζεται και από άλλους, δηλαδή πεθερές που λένε κακογλωσσιές και όλα αυτά. Ναι. Μου αρέσει που εστιάσατε στις πεθερές, εντάξει. Ιωαννίδου. Εντάξει. Υπάρχουν και καλές βέβαια πεθερές. Πολλές. Αλλά στο σύνολό τους ένα θέμα το έχουν. Με τις νύφες. Αλλά δεν ξέρω πώς πηγαίνει αμέσως εκεί, κατευθείαν πηγαίνει το μυαλό στην πεθερά. Κοιτάξτε, τα σόγια είναι πρόβλημα. Τα σόγια είναι γενικότερα. Δηλαδή, αν δεν είναι η πεθερά, θα είναι ο πεθερός. Αν δεν είναι ο πεθερός, θα είναι η αδερφή, θα είναι ο ξάδερφος. Συχνά δεν έχει να κάνει. Ο πεθερός δεν ακούγεται. Ναι, οι άντρες ευτυχώς είναι. Οι πεθερές και οι κουνιάδες είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα. Σωστά. Όπου υπάρχουν. Όπου υπάρχουν. Ως επιτοπλίστων, έτσι. Ναι, υπάρχουν και οι εξαιρέσεις. Αλλά ο κανόνας είναι δραματικός. Ο κανόνας είναι δραματικός. Άρα λοιπόν, καθαρίζοντας την ενεργειακή δομή του ζευγαριού, εφόσον έχουν κάνει και οι δύο ολικό, έτσι. Αυτό προϋποθέτει ότι και οι δύο έχουν κάνει ολικό. Έτσι. Και αυτή τη συνεδρία, ομολογώ, θα την κάνουμε όταν υπάρχει πολύ σοβαρό θέμα. Αλλιώς απλά καθαρίζουμε την ενέργεια. Όταν λέτε πολύ σοβαρό θέμα, τι ακριβώς εννοείτε? Οι άνθρωποι οδηγούνται σε ένα διαζύγιο. Η σχέση τους δεν πάει καλά, δηλαδή είναι στα χαλάσματα. Εκεί να το ψάξουμε. Έτσι. Αλλιώς απλά καθαρίζονται. Δεν μιλάμε για απλές καθημερινές προστριβές. Άνθρωποι που αγαπάνε ένα τον άλλον. Που είναι και φυσιολογικές στο κάτω-κάτω της γραφής, γιατί όταν υπάρχουν δύο άνθρωποι, θέλουμε είναι λογικό να συμβαίνει. Θέλουμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους, αλλά δεν θέλουμε να τους δώσουμε παραπάνω από αυτό που χρειάζονται. Λοιπόν, δεν θέλω να σταθούμε άλλο στους τομείς, γιατί είναι πάρα πολλοί οι τομείς. Ναι, δεν αναφέρατε την αγάπη και εκεί απόρρισα. Έχουμε κάτι εδώ, δεν το είδα, συγγνώμη. Έχουμε και την αγάπη. Λανθασμένα πρότυπα αγάπης δεν έχουμε. Δεν το είδα, συγγνώμη. Να με συγχωρείτε. Τι να κάνω, ένα μυαλό έχω κι εγώ, όχι μόνο καλοκαίρι. Λανθασμένα πρότυπα αγάπης. Βεβαίως. Κοιτάξτε, το τι μαθαίνουμε, δηλαδή μαθαίνουμε να αγαπάμε στα πρώτα χρόνια της ζωής μας και συνήθως το τι θεωρώ εγώ αγάπη έχει να κάνει με το τι με έμαθε ο μπαμπάς μου σχετικά με τους άντρες. Έτσι. Άρα, ο τρόπος που σχετίζομαι με τον πατέρα μου συνήθως έχει να κάνει με τρόπος που σχετίζομαι και με τους άντρες της ζωής μου. Και αντίστροφα για τους άντρες με τις μαμάδες. Άρα, αν έχω λανθασμένα πρότυπα αγάπης, εννοείται ότι δεν θα έχω ποτέ το αποτέλεσμα το οποίο θέλω. Αυτό θα με κυνηγάει μια ολόκληρη ζωή. Ακριβώς. Δηλαδή, η ιδέα είναι ότι άσχετα με το τι πιστεύω ότι θέλω σε συνειδητό επίπεδο, πάντα λειτουργεί το υποσυνείδητο. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τα πρότυπα αγάπης, έχει να κάνει γενικότερα. Άρα γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό με το εκρεμές να συνδεθούμε με τον ανώτερο αυτό και να βρούμε ποιοι είναι αυτοί οι υποσυνείδητοι φραγμοί και παρεμβολές στον κάθε τομέα της ζωής μας. Τώρα πάμε σε πιο γενικές ερωτήσεις, κυρία Ιωαννίδου. Πόσες συνεδρίες θα χρειαστούμε για να δούμε σε κάποιον από αυτούς τους τομείς ένα θετικό αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, εγώ προτείνω σε κάθε άνθρωπο να αρχίσει με έναν ολικό και από εκεί και πέρα ενδεχομένως μπορεί να κάνει μια ανίχνευση στη δομή της ψυχής του, να κάνει τον αρχετυπικό τροχό. Ή αν έχει πρόβλημα με την αγάπη ή με τα χρήματα, να επιλέξει 1, 2, 3. Λογικά, κατά μέσο όρο, και τώρα μιλάω πολύ γενικότερα, μπορεί κάποιοι άνθρωποι να έρθουν και να ψάξουν μια προηγούμενη έρευνα ή να κάνουν μια έρευνα σε μια προηγούμενη ζωή και να έχουν γύρω στις 6 συνεδρίες, αλλά όχι κάθε εβδομάδα. Έτσι, δηλαδή, δεν είναι για χόρταση αυτό. Ναι, με την έννοια, δεν είναι κάθε φορά που κάνουμε κάτι ενεργειακό, ανακατεύουμε τη σούπα, έτσι, την ενεργειακή μας σούπα. Αλλά δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό κάθε εβδομάδα, δηλαδή δεν είναι ωραίο. Εκτός φυσικά αν υπάρχει κάτι πολύ σοβαρό, που εκεί θα κάνεις μικρούς μερικούς καθαρισμούς. Δηλαδή, αν εγώ έχω έναν δικό μου άνθρωπο στο νοσοκομείο και κάθε μέρα είμαι εκεί, σαφέστατα μπορεί να θέλω μια φορά την εβδομάδα να βοηθήσω. Αλλά αυτό είναι κάτι πολύ μικρό. Ναι. Καταλάβατε τι εννοώ.
Αλλά δεν είναι να κάνω 40 έρευνες σε προηγούμενες ζωές για όλα τα προγράμματα που μπορεί να έχουν προκύψει. Δεν είναι να τους ψάχνω όλους και όλα. Δηλαδή αυτό είναι αρνητικό. Εκεί κρατάμε τον άνθρωπο. Αντίθετο αποτέλεσμα. Ακριβώς, φέρνουμε αντίθετο αποτέλεσμα. Έχω δει ανθρώπους που μέσα από την πρακτικούς, μέσα από την καλή τους την καρδιά σου λέει: ας καθαρίσουμε και αυτό, ας καθαρίσουμε και εκείνο. Γιατί να μην το κάνουμε. Και έχουμε δει ότι τα αποτελέσματα αυτά δεν είναι σωστά. Δηλαδή δεν είναι το θεμιτό, γιατί κρατάνε τον άνθρωπο πίσω στο παρελθόν και δεν τον αφήνουν να προχωρήσει μπροστά. Άρα θέλει μέτρο. Τώρα, αν ο θεραπευτής, ο πρακτικός, που θα απευθυνθούμε για την μέθοδο Dowsing, μας προτείνει πολλές συνεδρίες, σε αυτή την περίπτωση τι κάνουμε? Ακολουθούμε αυτό που θα μας πει ή το κάνει μόνο και μόνο για λόγους συμφέροντος? Όπως σας είπα, θέλει ευθυκρισία. Δεν είναι λογικό. Κάτι το οποίο δεν υπάρχει στην εποχή μας. Ναι. Κοίταξε, πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Γι' αυτό και το συζητάμε. Γι' αυτό και κάνουμε αυτή την εκπομπή για να λέμε αλήθειες. Να ξέρει ο κόσμος. Το να ψάξεις 3, 4, άντε 5, 6 σχέσεις στη ζωή σου, έτσι. Γιατί έχεις συναντήσει ανθρώπους με τους οποίους έχεις αρνητική ενέργεια. Πόσους άλλους να κάνεις? Δηλαδή, αν έχεις χωρίσει με τον πατέρα σου, με τη μάνα σου, με τα αδέρφια, ξέρω ένα. Και κάποια προγράμματα στη ζωή σου. Άντε 5. Άντε 6. Τώρα για τα ποσά, κάτι μου λέγατε στο τηλέφωνο για τα ποσά που ζητούν κάποιοι θεραπευτές για αυτή τη μέθοδο. Κοιτάξτε, επειδή η Ελλάδα είναι ό,τι δηλώσεις είσαι και ό,τι αντέχει αγορά, δηλαδή είμαστε μια πολύ καινούργια αγορά σχετικά με τη μεταφυσική. Κάποια εποχή υπήρχαν άνθρωποι που χρέωναν όχι μόνο πολύ παραπάνω από τον ίδιο τον ιδρυτή όταν ζούσε ο άνθρωπος, γιατί χρέωνε γύρω στα 60 ευρώ την ώρα. Ο ιδρυτής της Ασαρτή ο ίδιος. Εκ των πραγμάτων, λοιπόν, ακούγαμε κάτι ιστορίες, με παίρνουν τηλέφωνο, επειδή εγώ έγινα μέσος δασκάλα, δηλαδή μετά από 2-2,5 χρόνια έγινα δασκάλα. Άρα, πολλοί άνθρωποι απευθύνθηκαν σε μένα, κυρία Ιωνίδου, γιατί αυτό, γιατί εκείνο κτλ. Και άρχισα να. Δηλαδή, ακούω όλα. Στο τέλος, τα μαθαίνω όλα για όλους. Όχι γιατί το θέλω, αλλά γιατί έτσι προκύπτει. Ναι, είναι η θέση σας. Είναι η θέση μου τέτοια και προκύπτει. Άρα, μάθαινα ότι υπήρχαν χρεώσεις των 700 ευρώ για έναν καθαρισμό. Έλεγα, γιατί. Και μου λέει: δεν ξέρεις τι του δίνει. Μα ξέρω τι του δίνει, αλλά πρέπει να υπάρχει μια λογική. Αφού λοιπόν είχαμε πολλά θέματα. Οικονομικής φύσεως. Ηθικής και προτύπων. Και κάποιες εποχές ήμουνα και στην Επιτροπή Ηθικής και Προτύπων και είδα ότι είχαμε 5 προβλήματα παγκοσμίως, είχαμε 5 ελληνικά προβλήματα. Δηλαδή ήταν ένα τέτοιο πράγμα. Και είπαμε: OK, ας καθορίσουμε. Και είναι μέσα στο κάθε πρακτικός. Μέσα στο εγχειρίδιο που λαμβάνει και ένα έντυπο ηθικής και προτύπων, το οποίο του λέει δεν θα χρεώνεις παραπάνω από αυτό που καθορίζεται για τη δική σου γεωγραφική κοινότητα. Έτσι λοιπόν καθορίσαμε με τους δασκάλους μας τότε ότι οι πρακτικοί, αυτοί που έχουν παρακολουθήσει το βασικό και το ανώτερο σεμινάριο της SRT και εφόσον έχουν κάνει καμιά 30 καθαρισμούς, να μπορούν να χρεώνουν 30 ευρώ την ώρα, κάτι πολύ εύλογο. Έτσι, γιατί δεν μπορείς να κάνεις 5 καθαρισμούς την ημέρα, δηλαδή το πολύ να κάνεις 10 το μήνα. Γιατί είναι κουραστικό αυτό πάρα πολύ, με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι μια κλασική εργασία. Θα είχε ενδιαφέρον βέβαια κάποια στιγμή να κάνουμε εδώ έτσι ζωντανά. Βεβαίως, το θέλω και το θέλω. Να το κάνουμε σε μια επόμενη εκπομπή, όχι με μένα. Εγώ θα παρουσιάσω. Οκ, γίνεται και αυτό. Φέρτε ένα μοντέλο ή να φέρουμε έτσι κάποιον από τους συνεργάτες μας μέσα. Άρα, να λοιπόν, δούμε πώς γίνεται. Ακριβώς, να δούμε. Αυτό είναι, πιστεύω, και το καλύτερο. Έτσι λοιπόν καθορίσαμε αυτό το ποσό για τους πρακτικούς, για τους διαπιστευμένους οι οποίοι έχουν πάει στο εξωτερικό, έχουν παρακολουθήσει περαιτέρω σεμινάρια και έχουν εμπειρία πλέον και θεωρούνται έμπειροι, 40 ευρώ, και για τους δασκάλους και άνω 50 και ούτω καθεξής. Και θεωρούμε ότι αυτό είναι μια πολύ καλή λογική τιμή. Και αφού βρήκαμε ότι αυτό δεν δουλεύει, μετά βρήκαμε ότι υπήρχε, αφού πιάστηκε λίγο αυτό και κάλμαρε, μετά βρήκαμε ότι υπήρχαν οι πολλαπλές συνεδρίες κάθε εβδομάδα που... Ναι, βρήκαν άλλους τρόπους για να κερδίζουν χρώμα. Γιατί υπάρχει στην ιστοσελίδα, ο κόσμος αρχίζει και το μάθαινε. Ναι. Άρα τα γνωστά ελληνικά προβλήματα, κυρία Ιωαννίδου. Θα σας περιμένουμε λοιπόν σε μια επόμενη εκπομπή να μας δείξετε πώς ακριβώς γίνεται αυτή η μέθοδος. Βεβαίως. Εδώ, ζωντανά, στο στούντιο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ.